Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Τουνάρας χαρακτήρισε θετικό το πνεύμα της συζήτησης για την ελληνική οικονομία στην άτυπη σύνοδο του Eurogroup. Υπάρχει σημαντική αποδοχή ότι υπάρχει σημαντική πρόοδος. Υπήρξε συμφωνία ότι συγκλίνουμε με την Τρόικα. Βέβαια δεν έχουμε συμφωνήσει ακόμα σε όλα, αλλά είμαστε σε καλό δρόμο. Θα προσπαθήσουμε ώστε όλα να τελειώσουν στο δεύτερο 15ήμερο του Οκτωβρίου, τόνισε ο Υπουργός. Το πνεύμα ήταν θετικό, νομίζω. Νομίζω ότι υπάρχει σημαντική αποδοχή, ότι υπάρχει σημαντική πρόοδος. Υπήρξε συμφωνία πράγματι ότι συγκλίνουμε με την Τρόικα. Δεν έχουμε βέβαια συμφωνήσει ακόμα σε όλα, αλλά είμαστε σε καλό δρόμο και θα προσπαθήσουμε ούτως ώστε όλα να τελειώσουν στο δεύτερο 15ήμερο του Οκτωβρίου. Η Περιφερειακή Διεύθυνση Πελοποννήσου των Σωματείων Ταξία έχει κάνει πρόταση να αναλάβει το κομμάτι της μεταφοράς των μαθητών στα σχολεία που δικαιούνται. Για το λόγο αυτό έχει στείλει σχετική επιστολή στον Περιφερειάρχη κύριο Τατούλη. Είναι ένα μέλημα που είχαμε από χρόνια. Καταρχήν η μεταφορά των μαθητών, από ό,τι θυμάμαι, πρέπει να ξεκίνησε γύρω στο 1988 με 1990. Τα δύο πρώτα χρόνια, όσο αφορά τη μεταφορά των μαθητών μεταξύ, τα είχαμε εμείς στα σωματεία των ταξί. Έκτοτε σταμάτησε αυτό γιατί τότε δεν μπορούσαμε να εκδώσουμε τιμολόγια και τέτοια γιατί ήμασταν στο φορολογικό σύστημα, ήταν χωρίς αποδείξεις και τα λοιπά, ήταν τεκμαρτό. Τέλος πάντων εδώ και 4 χρόνια τώρα που μπήκαμε σε έσοδα-έξοδα μπορούμε να εκδώσουμε και εμείς αποδείξεις παροχής υπηρεσιών είτε τιμολόγια. Έτσι ξεκινήσαμε να μπούμε και εμείς στο κομμάτι το δικό μας που αφορά τη μεταφορά μαθητών μεταξύ, να τα πάρουμε τα σωματεία και από εκεί και πέρα να κάνουμε τη διακίνηση εμείς. Το διάστημα αυτό είχε μεσολαβήσει το ΚΤΕΛ, έπαιρνε εργολαβικά όλη τη δουλειά, δηλαδή και τη μεταφορά με τα λεωφορεία και τη μεταφορά του ταξί. Πράγμα που αυτό για μας από εδώ και πέρα πρέπει να σταματήσει. Τη μεταφορά του ταξί πρέπει να την αναλάβουμε εμείς. Υπάρχουν διαθέσιμα ταξί που μπορούν να εξυπηρετήσουν. Γιατί όπως βλέπουμε και τα τελευταία και σήμερα από ό,τι κοίταζα σε κάποιο δελτίο πρωινό, γινόταν μεταφορά στην Ήπειρο με αγροτικά αυτοκίνητα και συγκεκριμένα είχαν φωτογραφίες με 20 μαθητές επάνω στην καρότσα να τα μεταφέρει δηλαδή αγροτικό αυτοκίνητο ανοιχτού τύπου. Αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, από εκεί και πέρα πιστεύω ότι κινδυνεύουν και τα παιδιά και όλα. Και τη στιγμή που το κράτος πληρώνει τη μεταφορά των μαθητών, ο κάθε φορέας να αναλάβει το έργο που το αναλογεί. Όπως εμείς δεν εμπλεκόμαστε στο ΚΤΕΛ και στις μετακινήσεις που κάνει το ΚΤΕΛ και τα λοιπά, όπως απαγορεύεται παράδειγμα να περάσουμε από μια στάση του λεωφορείου και να πάρουμε επιβάτη με εισιτήριο και τα λοιπά, έτσι και το ΚΤΕΛ πρέπει να φύγει από τη μέση και να πάρει τη μεταφορά κατευθείαν το ταξί. Εμείς έχουμε κάνει διάφορες ενέργειες και η Ομοσπονδία είχε πάει και με τον Υπουργό Μεταφορών, είχε συζητήσει. Ήδη στην Κρήτη και στην Αττική δόθηκε απευθείας η μεταφορά στα ταξί. Λοιπόν, εμείς προσπαθούμε με την περιφέρεια τώρα εδώ και όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο του ταξί της Πελοποννήσου. Έχουμε στείλει υπομνήματα στον κύριο Περιφερειάρχη, στον κύριο Αντιπεριφερειάρχη εδώ, τον κύριο Χεβιδόπουλο, να μεριμνήσουν, να μας πούνε ποια δρομολόγια και τα χιλιόμετρα, γιατί αυτά τα βγάζουν οι τεχνικές υπηρεσίες της περιφέρειας, ας πούμε. Τώρα είχαμε ακούσει ότι θα ήταν του Δήμου, τελικά οι Δήμοι δεν τα αναλάβανε και ακόμα παραμένουν στις περιφέρειες. Λοιπόν, εμείς περιμένουμε να μας καλέσουν να μας πούνε τις χιλιομετρικές αποστάσεις και στο τέλος του χρόνου που συνήθως γίνεται που βγαίνει η διαδικασία αυτή, ας πούμε, να παρευρεθούμε και εμείς με τις προσφορές μας και να αναλάβουμε εμείς το έργο που μας ανήκει. Αυτό ζητάμε και ευελπιστούμε ότι θα έχουμε κάποια καλά αποτελέσματα. Πολύ περισσότερα είναι φέτος τα παιδιά που γράφτηκαν στην πρώτη τάξη του ΕΠΑΛ Άργους. Έτσι λοιπόν φέτος λειτουργούν περισσότερες ειδικότητες και τμήματα, ενώ να τονίσουμε ότι οι μαθητές του ΕΠΑΛ είχαν μεγάλη επιτυχία στην τριβάθμια εκπαίδευση, με μαθητή του ΕΠΑΛ να περνάει τρίτος στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Καταρχάς, σας ευχαριστήσω που είστε πάλι κοντά μας για να προβάλλετε το σημαντικό έργο το οποίο γίνεται στο Επαγγελματικό Λύκειο του Άργους και γενικότερα στην τεχνική εκπαίδευση. Ξεκινάμε πάρα πολύ καλούς ιονούς φέτος. Είμαστε πλήρη από καθηγητές και πάνω από 95% σε βιβλία. Ήδη το σχολείο μας λειτουργεί σε 7 ώρη βάση. Όλοι οι μαθητές κάνουν τα μαθήματά τους κανονικά και τα παιδιά είναι πραγματικά ικανοποιημένα από τον τρόπο με τον οποίο ξεκίνησε να λειτουργεί το σχολείο. Έχουμε μία αύξηση περίπου στους μαθητές του σχολείου μας και στην Α και στην Β τάξη.
και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να λειτουργήσουμε και περισσότερες ειδικότητες και ειδικότητες με περισσότερους μαθητές για να έχουν και τα παιδιά καλύτερη απόδοση. Φέτος στην πρώτη τάξη έχουμε περίπου 100 μαθητές. Στη β' τάξη έχουμε 7 τομείς. Σε σχέση με πέρσι, κάνουμε ένα τομέα περισσότερο. Δηλαδή, είχαμε 6 τομείς πέρυσι, φέτος έχουμε 7. Έχουμε τον τομέα μηχανολογίας, που πραγματικά μαζί με τον τομέα οχημάτων παρασύρει πολλά παιδιά σε αυτή την ειδικότητα. Έχουμε τον τομέα ηλεκτρολογίας. Έχουμε τον τομέα ηλεκτρονικών. Έχουμε τον τομέα υγείας και πρόνοιας. Έχουμε τον τομέα πληροφορικής και φέτος δημιουργείται και ο τομέας οικονομίας και διοίκησης. Αυτοί είναι 7 τομείς που είναι στη β' τάξη. Τώρα από αυτούς τους τομείς έχουμε ειδικότητες στην τρίτη τάξη. Οι ειδικότητες που έχουμε στην τρίτη τάξη, από τον τομέα, το μηχανολογικό τομέα, έχουμε την ειδικότητα πλέον στην τρίτη τάξη των μηχανολογικών εγκαταστάσεων. Από τους ηλεκτρονικούς έχουμε τον αντίστοιχο τομέα των ηλεκτρονικών επικοινωνιών. Από τους ηλεκτρολόγους έχουμε τους ηλεκτρολόγους εγκαταστάσεων. Από τον τομέα υγείας και πρόνοιας κάνουμε 2 ειδικότητες φέτος. Κάνουμε τον τομέα νοσηλευτικής, την ειδικότητα νοσηλευτικής και την ειδικότητα βοηθών ιατρικών εργαστηρίων. Και από τον τομέα πληροφορικής θα έχουμε το αντίστοιχο τομέα των δικτύων. Δεν έχουμε στην τρίτη τάξη τομέα ειδικότητα υγείας και πρόνοιας, γιατί πέρσι δεν έχουμε στην τρίτη τάξη, διότι πέρσι δεν υπήρχαν μαθητές. Αυτά ως προς τομείς και σε ειδικότητες. Ένα άλλο το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι έχουμε πραγματικά φέτος καλό υλικό, καλά παιδιά, ήσυχα παιδιά και πραγματικά δείχνουν ενδιαφέρον. Δείχνουν ενδιαφέρον και τα παιδιά της πρώτης τάξης που ήταν συνειδητοποιημένα από ό,τι διαπίστωσα με μια προσωπική επαφή που είχαμε τους μαθητές της πρώτης τάξης και είχα συνειδητά στο σχολείο αυτό εδώ για να μάθουν και να πάρουν και μια ειδικότητα. Πραγματικά καλωσορίζω και αυτά τα παιδιά στο σχολείο που ήρθαν φέτος και πιστεύω πως έχουμε το καλύτερο υλικό τα τελευταία 5 χρόνια από στην πρώτη τάξη. Επίσης, μετά από το καλωσορίσμα που να κάνω στα παιδιά αυτά, θέλω να επισημάνω ότι το σχολείο έχει και επιτυχίες στην τριτοβάθμια εκπαίδευση φέτος. Δεν σας κρύω, και εδώ έχει πραγματικά ανησυχήσει και έχουν απορρίσει πάρα πολύ από την τοπική κοινωνία, διότι ο μαθητής από το ΕΠΑΛ πέρασε τρίτο στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την περιοχή μας. Από όλη την Αργολίδα πέρασε τρίτο ή τέταρτο μαθητής μας από εδώ, στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και με ρωτούν πολλοί γνωστοί και φίλοι, λέει, μα μπαίνουν και από εσάς στο Πολυτεχνείο. Γι' αυτό σας είπα, σας ευχαριστώ που προβάλλετε το επαγγελματικό σχολείο και την τεχνική εκπαίδευση. Και εδώ από το κανάλι σας θέλω να ενημερωθούν όλοι οι γονείς και όλοι οι φορείς της περιοχής μας ότι το επαγγελματικό σχολείο προσφέρει ό,τι προσφέρει το γενικό και κάτι παραπάνω. Δηλαδή, ο μαθητής μπορεί από εδώ να πάρει και πτυχίο που θα δείξει ότι είναι σε μια ειδικότητα, έχει πάρει μια ειδικότητα, αλλά και απολυτήριο και μπορεί να μπει από την τελευταία σχολή του ΛΤΕΗ μέχρι και την ανώτερη σχολή του Πολυτεχνείου. Αυτό είναι κάτι σημαντικό, το οποίο πραγματικά όταν είδα ένα μαθητή, το ξαναλέω πάλι, από το επαγγελματικό λύκειο να περάσει το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και τρίτο ή τέταρτο από όλη την Αργολίδα, με ρωτούν, είναι δυνατόν από το σχολείο σας? Και όμως συμβαίνει, αλλά ο κόσμος είναι ανενημέρωτος και δεν γνωρίζει. Τελειώνοντας, θέλω να συγχαρώ τα παιδιά που πέρασαν και στις ανώτατες σχολές από το σχολείο μας, που πραγματικά έχει επιτυχίες, και να τους ευχηθώ σε αυτή τη δύσκολη εποχή που βρισκόμαστε, σε αυτή την κρίση που έχουμε, να έχουν επιτυχίες ζωή τους. Τουριστικό σκάφος βυθίστηκε στο λιμάνι στα Ίσθμια Κορινθίας. Το σκάφος που μετέφερε εκδρομής μέσα από τον Ισθμό βούλιαξε εξαιτίας της αδιαφορίας κάποιων. Ήταν κάικι, ήταν σκάφος τουριστικό. Τουριστικό πράγμα. Ήταν, δεν πάει άλλο, με τερμάτισα, ρε! Και τι πιστεύετε, βούλιαξε μόνο του? Δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργο. Γιατί το βράδυ ήμουν εδώ χάμω, και ήταν απείραχτο, δηλαδή έπρεπε να δείχνει κάποια κλίση κάτι. Δεν έδειχνε το πράγμα. Όχι. Τώρα το πρωί το είδαμε. Ήταν παρατημένο αυτό. Να το ψάρι το βλέπεις. Ναι. Θα φάει πετρέλαιο. Μπόλικο εδώ. Ναι, ήταν δεμένο εδώ αυτό. Και είναι καιρό εδώ, παρατημένο. Από τώρα... Δεν το ξέρω καλά το μέρος. Εδώ έχουμε... Κάθε λίγο...
από Αθήνα εδώ και έχουν και ψάρε. Δεν ξέρω πολλές λεπτομέρειες. Αλλά είναι μεγάλο το σκάφος, δεν είναι μικρό. Βέβαια, είναι μεγάλο. Μεγάλο. Βούλιαξε τώρα, χτες ήμουν εδώ, αλλά ήταν εντάξει. Τώρα μπαίνω και το βλέπω βουλιαγμένο. Το αφήσανε γιατί έχουμε ένα άλλο εκεί πέρα έχουν βάλει. Αυτό είναι ιδιωτικό. Το οποίο είναι ιδιωτικό. Τη Διόρυγα, ναι, δεν είναι. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι έχει πάθει. Αντιμετώπισε πρόβλημα μηχανής, το ίδιο το σκάφος, δεν ξέρουμε και τι έγινε. Ήταν παρατημένο καιρό εδώ. Είναι κάνα δύο χρόνια. Τρία. Δύο χρόνια. Τρία. Και τελικά βούλιαξε. Που έφυγε άλλη εταιρεία. Τελικά βούλιαξε. Τελικά βούλιαξε. Χθες το βράδυ ήμουν εδώ, ας πούμε, και δεν. Όχι, βράδυ, απόγευμα. Μέρα. Και ήταν στη θέση του εκεί. Τώρα τι έγινε, να πούμε ξαφνικά για βούλιαξε, ποιο ξέρει. Θα πάω κοντά να το ελέγξω, να δω τι έγινε. Παίζουν για να κερδίσουν, αλλά στις πιθανότητες που έχουν προσθέτουν και άλλη μία, αυτή της άμεσης νίκης που γίνεται με επιτόπια κλήρωση κατά την επικύρωση των δελτίων. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που το περίπτερο του ΟΠΑΠ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης είναι πάντα γεμάτο και οι προσδοκίες ανεβασμένες. Παίζουν για να κερδίσουν, αλλά στις πιθανότητες που έχουν προσθέτουν και άλλη μία. Αυτή της άμεσης νίκης που γίνεται με επιτόπια κλήρωση κατά την επικύρωση των δελτίων. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που το περίπτερο του ΟΠΑΠ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης είναι πάντα γεμάτο και οι προσδοκίες πάντα ανεβασμένες. Πιστεύω ναι. Πιστεύω ναι, γι' αυτό παίζω. Σίγουρος. Αισιόδοξος πάντα. Πάντα. Ακόμη και να μην πιάσουμε τα εκατομμύρια, ένα iPad θα το πάρουμε. Κάτι θα γίνει. Πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Και άμα κερδίσουμε και ένα τζόκερι καλό αύριο, μα καλύτερα. Τα δώρα της κλήρωσης είναι πλούσια και η διαδικασία απλή. Είναι πολύ εύκολη, αρκεί να παίξετε οποιοδήποτε δελτίο, 50 λεπτά και πάνω και μπορείτε να συμμετέχετε στην κλήρωση για δώρο που είναι μεγάλης αξίας. Και φυσικά για το σκοπό που πάνε για τα παιδάκια με τις ασθένειες, τη λάμψη βασικά. Ναι. Τι δώρο μπορούμε να κερδίσουμε? Φέτος έχουμε 30 iPad και 120 χειροποίητα χαλιά. Όμως το συγκεκριμένο πρακτορείο, περίπτερο, δεν κερδίζουν μόνο οι παίκτες. Όλα τα έσοδα του περιπτέρου θα διατεθούν στο Σύλλογο Λάμψη για τα παιδιά με νεοπλασματικές ασθένειες. Κίνο παίζουμε, το καθιερωμένο κίνο εδώ. Δεν πρόκειται να το πιάσει με τίποτα. Αλλά τα λεφτά πάνε για καλό σκοπό. Ναι, εντάξει, για καλό. Και σε εμάς αν θα έρθουν για καλό θα πάνε, αλλά δυστυχώς. Τέλος πάντων, όπως όλος ο κόσμος, παίζουμε κι εμείς. Να αποβρεθήκαμε εδώ στο περίπτερο. Η ΟΠΑΠ ΑΕ επιστρέφει το μεγαλύτερο ποσοστό του τζίρου της, περίπου 68 με 70% στους παίκτες, αλλά ένα πολύ υψηλό ποσοστό των κεντών της το διαθέτει κάθε χρόνο και κοινωνικές δράσεις στην υγεία, την παιδεία, τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Στο περίπτερο εδώ του ΟΠΑΠ, όπως κάθε χρόνο, τα έσοδα θα διατεθούν όλα φέτος, ας πούμε, δίνονται στη Λάμψη για παιδιά με νεοπλασματική ασθένεια. Πέρυσι δοθήκανε για τον καρκίνο του στήθους. Και όταν μιλάμε για έσοδα, μιλάμε για όλο το τζίρο. Έτσι, ό,τι συνολικά μαζέψει το πρακτορείο και όχι αφού αφαιρέσουμε τα κέρδη των παιχτών κτλ. Οι υπάλληλοι της εταιρείας μοιράζουν επίσης δώρα σε όλους τους παίκτες και προσπαθούν να τους βοηθήσουν, εξηγώντας τους όρους της άμεσης νίκης. Άλλωστε, ο σκοπός είναι ιερός. Μέχρι το 80. Πάτε εδώ τι έχω δείξει, τι είναι αυτό. Το 66. Βάλτε για το 66. Φαίνονται πληροφορίες. Ναι, σας παρακαλώ, επειδή δεν έχω τα γυαλιά μου, το καημένο το κριτσισί είναι καλά. Με βοηθάει για να τα γράψω. Να διασκεδάζεται κιόλας. Πάντα, αλλά... πάντα. Ελπίζω... Για καλό σκοπό, έτσι. Ναι, βέβαια, για το σκοπό. Μα γι' αυτό ήρθαμε, για το σκοπό ήρθαμε. Το περίπτερο του ΟΠΑΠ θα λειτουργήσει σε όλη τη διάρκεια της ΔΕΘ. Άλλωστε, η εταιρεία είναι μέγας χορηγός της διοργάνωσης και συμπαραστάτης του Εθνικού Εκθεσιακού μας Φορέα. Η Λέσχη Φίλων Μοτοσυκλέτας Φίλμα διοργανώνει τον τρίτο αγώνα του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Εντούρο. Η εκκίνηση θα δοθεί στις 11 το πρωί της Κυριακής από τη Λαϊκή Αγορά του Άργους και στη συνέχεια θα γίνει ειδική διαδρομή στην Πάνιτσα και σε ημιωρινές περιοχές. Ξεκινάει από την πόλη του Άργους και περιστρέφεται γύρω από την ευρύτερη περιοχή του Άργους σε χωματόδρομους, δασικά κομμάτια, μονοπάτια. Είναι στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, είναι ο τρίτος αγώνας που γίνεται. Ξεκινάει από την Λαϊκή Αγορά του Άργους. Την Κυριακή στις 11 η ώρα το πρωί έχει εκκίνηση. Η ειδική διαδρομή χρονομετρημένη γίνεται στο ποτάμι της Πάνιτσας, στο ύψος της οδού Άργους Ναυπλίου. Και μετά από εκεί και πέρα φεύγουν και εξελίσσεται, όπως σας είπα και πριν, στην ευρύτερη περιοχή έξω από το Άργο, στα βουνά, το οποίο αυτό γίνεται σε τρεις κύκλους. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε μια πολύ καλή διοργάνωση σαν λέσχη, σαν μοτοσυκλέτας, να δείξουμε ότι
οι οδηγοί που τρέχουν στους αγώνες έχουν το πρότυπο ασφάλεια, προπάντων δηλαδή την ασφάλειά τους, να ευχαριστηθούν τον αγώνα τους, αλλά να είναι και ασφαλείς. Και αυτό σημαίνει ντυμένοι με τις εξαρτήσεις τους, με τα κράνη τους, κυκλοφορία με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και μόνο στη χρονομετρημένη διαδρομή, η οποία είναι και ασφαλισμένη από ασθενοφόρα και από τα λοιπά, εκεί χρονομετρούνται, μπράβο, με διαφορετικές ταχύτητες. Και εκεί θα υπάρχει και το μεγαλύτερο θέαμα, γι' αυτό καλούμε και όλους όσους θέλουν να έρθουν στο ποτάμι της Πάνιτσας, για την περιοχή που είναι γνωστό, που εκεί θα γίνει μετά τις 11 η ώρα, θα αρχίσουν και θα γίνονται χρονομετρημένες διαδρομές. Και να υπενθυμίσουμε ότι είναι αθλητές από όλη την Ελλάδα. Υπενθυμίζουμε, ναι, ότι είναι πάλι, ότι είναι πανελλήνιο πρωτάθλημα, είναι από όλη την Ελλάδα. Και επαγγελματίες. Επαγγελματίες, ναι, είναι από την Ομοσπονδία, από την... Ναι, που παίρνουν μέρος στα πρωταθλήματα σε όλη την Ελλάδα. Στο αθλητικό μας δελτίο τώρα, όπου αυτό το Σαββατοκύριακο ξεχωρίζει φυσικά ο μεγάλος αγώνας στο χάντμπολ ανάμεσα στην ΑΕΚ και το Διομήδη. Επίσης, ο Παναγιακός έχει φιλικό αγώνα με τον Πέλο Πακιάτου, ενώ έχουμε αγώνες για το κύπελλο Αργολίδας, το ποδόσφαιρο και αγώνες μπάσκετ στις μικρές ηλικίες. Στο αθλητικό μας δελτίο ειδήσεων, λοιπόν, όπου σιγά σιγά αρχίζουμε να έχουμε αγώνες σε διάφορα σπόρα, αρκετά παιχνίδια. Ανάμεσα όλων, βέβαια, όλων των αγώνων, ο κυριότερος είναι αυτός που Διομήδη που δίνει την Κυριακή στις 6 ώρα στην Νέα Φιλαδέλφια και στον κλειστό του Ιωνικού της Νέας Φιλαδέλφιας απέναντι στην ΑΕΚ στον επαναληπτικό αγώνα του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Ως γνωστόν, ο Διομήδης στο πρώτο παιχνίδι έχει κερδίσει με 12 γκολ. Καλείται λοιπόν να διαχειριστεί αυτή την διαφορά και να πάρει αυτό στην πρόκληση για την δεύτερη φάση. Επίσης, ο Παναγιακός το Σάββατο στις 4 στο Άργος παίζει φιλικό παιχνίδι με τον Πέλοπα. Στο χώρο του ποδοσφαίρου την Τετάρτη έγιναν αγώνες για το κύπελο Αργολίδας. Τα αποτελέσματα ήταν Σπέτσες Κοιλάδα 1-0, Αργωνάτους Πουλακίδα 8-0, Ασκληπιός Λευκάκια 5-0, Ασίνη Παλαμίδης 3-0, Ηρακλής Καριάς Προσύμνης 4-5, Λυρκία Γυμνό 2-0, Μίδας Διομήδης 1-6, Αδάμε εδώ με του Πανατίου 1-4, Δριόπη Ποσνάσπορ 0-4, Αρκάδιο Τοξότη 1-6, Κουτσοπόδιο Ολυμπιακό Άρους 8-0. Αυτό το Σαββατοκύριακο γίνονται οι αγώνες της δεύτερης φάσης, Σάββατο απόγευμα και Κυριακή απόγευμα. Τα πρώτα παιχνίδια έχουμε στον χώρο του μπάσκετ, στις μικρές κατηγορίες. Συγκεκριμένα το Σάββατο για το εφηβικό πρωτάθλημα παίζουν Τίρωνας Χιλιομόδης στις 6, Λέχιο Κόνθος στις 7.30, Ξυλόκαστρο Βέλος στις 5, Ιάκας Ατρέας Μικυνών στις 7, Αργοναύτης Νάπλιος στις 5, Κορονίδα Λιγουριού Ερμιώνης στις 5, Πήγας Άστος Τυρός στις 5. Για το παιδικό πρωτάθλημα την Κυριακή, Ολυμπιάδα Λεχαίου στη Μάγκα στις 11, Διαγόρας Βέλου Ξυλόκαστρο στις 5, Απόλλωνας Αρχαίας Κορίνθου Αθλητικός Σύλλογος Τενέας στις 3, Τίρωνας Αγίων Θεοδόρων Παλέμονας Κορίνθου στις 5, ΑΕΚ Αριστεάς στις 5, Αργιακός Διομήδης στις 11, Αργοναύτης Ιέκας στις 3, Πήγασος Τυρός στις 1 και ένα παιχνίδι το Σάββατο Ερμιώνη Καρανίδη στις 2. Για το πρωτάθλημα Νεανίδων 2 παιχνίδια το Σάββατο, Κόρινθος Κιάτος στις 3 και Πήγασος Τυρός στις 3 και για το πρωτάθλημα Κορασίδων την Κυριακή παίζουν Λέχιο Κόρινθος στις 1, Βέλο Κιάτος στις 3, Πήγασος Άστρους Τυρός στις 11 και Πανιώνιος Λεωνίδιο στις 1.